Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν μια κυβέρνηση έχει συμπαγή κοινοβουλευτική πλειοψηφία, όπως φαντάζομαι ότι έχετε διαπιστώσει πολλάκις, μια πρόταση μομφής είναι πάντα ευπρόσδεκτη, ακόμα και σε δύσκολες περιόδους, μην πω ιδιαίτερα σε δύσκολες περιόδους, όπως είναι η παρούσα συγκυρία. Είναι μια ευκαιρία να διατρανώσουμε την ενότητά μας, την αποφασιστικότητά μας, τη θέλησή μας να ολοκληρώσουμε την αποστολή μας, να υλοποιήσουμε τη δέσμευσή μας, να κάνουμε την Ελλάδα καλύτερη. Η πρόταση μομφής είναι επίσης ευπρόσδεκτη γιατί αποδεικνύει εξόφθαλμα την ένδυα σχεδίου και εναλλακτικής πρότασης της αντιπολίτευσης. Χρειαστήκατε μέρες, μην πω εβδομάδες, κυρίες και κύριοι της αντιπολίτευσης, για να καταλήξετε σε ένα κοινό κείμενο πρόταση μομφής. Ακόμα και για την ώρα κατάθεσης κάνατε παζάρια μέχρι την τελευταία στιγμή. Ωραία εικόνα ενωμένης αντιπολίτευσης. Ας πούμε, εξαιρετικώς υποθετικά, ότι το καταφέρνετε, που δεν θα το καταφέρετε, γιατί η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας θα αποδειχθεί για άλλη μία φορά ασπίδα της δημοκρατίας μας, της πατρίδας μας. Γιατί αν οι φρούδες ελπίδες σας επιβεβαιώνονταν, τι θα κάνατε μετά? Δεν έχετε σχέδιο, δεν έχετε στοιχειώδη συνεννόηση, δεν μπορείτε να συμφωνήσετε σε τίποτα πέραν της απέκτειάς σας, του μίσου σας για τον Πρωθυπουργό. Τι θα κάνετε μέσα σε έναν κόσμο που αλλάζει ραγδαία, που αλλάζει ανησυχητικά, εξαιρετικά ανησυχητικά. Σε μία περίοδο που πρώτη στο καθήκον μας είναι να κρατήσουμε τους Έλληνες ενωμένους, να κρατήσουμε την πατρίδα μας δυνατή, εσείς ευελπιστείτε, επί Ματέο επιμένω, στον κατακερματισμό της κοινωνίας, στο διχασμό των πολιτών, για να αποκομίσετε ένα πρόσκαιρο πολιτικό όφελος, κάτι που και πάλι δεν διαφαίνεται να το πετυχαίνετε. Μας κατηγορείτε για τη στάση μας ενάντια των συγγενών των θυμάτων, ενώ από την πρώτη στιγμή, με πρώτο τον Πρωθυπουργό, σκύβουμε το κεφάλι μπροστά στην ανίποτη οδύνη της απώλειας ό,τι πολυτιμότερο υπάρχει. Απορρίπτω με τα βδελιγμίας τις απαράδεκτες κατηγορίες σας περί δίθεν συγκάλυψης. Όχι μόνο ως κυβερνητικός βουλευτής, αλλά και ως γονιός, που τρέμω στην ιδέα να πάθουν κάτι τα παιδιά μου. Πώς τολμάτε να εκτοξεύετε τέτοιες αβάσιμες κατηγορίες? Πώς τολμάτε να καπηλεύεστε ανερυθρίαστα τον πόνο ενός ολόκληρου λαού? Ελλείψη σχεδίου, ελλείψη προτάσεων. Καταλήξατε να εργαλειοποιείτε μία τραγωδία και μάλιστα με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Με fake news, με αήθεις χαρακτηρισμούς, με χυδαίο λόγο. Δηλητηριάζετε την πολιτική και κοινωνική ζωή. Φτάσατε στο σημείο να αμφισβητείτε τη δικαιοσύνη, να την απορρίπτετε. Και αναρωτιέμαι, με τι θέλετε να την αντικαταστήσετε? Με λαϊκά δικαστήρια, με κρεμάλες στις πλατείες, με αυτοδικία? Πολύ επικίνδυνα μονοπάτια έχετε διαλέξει. Σε μια δημοκρατία μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να δίνει απαντήσεις σε τέτοια θέματα. Δεν ξέρω αν έχετε ονειρόξεις για άλλα καθεστώτα, αλλά εμείς πιστεύουμε στη δημοκρατία μας και η δικαιοσύνη είναι βασικός πυλώνας της. Από την πρώτη στιγμή είπαμε και δεν θα κουραστούμε να επαναλαμβάνουμε ότι μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να δώσει απαντήσεις για την τραγωδία των τεμπών. Μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να τα φέρει όλα στο φως, να αναδείξει την αλήθεια, να αποκαλύψει τους ενόχους και να τους τιμωρήσει. Μόνο η δικαιοσύνη, και θα το κάνει. Τελεία και παύλα. Να επανέλθω όμως στα περί συγκάλυψης. Δεν μας λέτε ποιο θέλουμε να συγκαλύψουμε, ποιο είναι το κίνητρό μας για συγκάλυψη. Μου θυμίζετε τον διαβόητο Αντρέι Φισίνσκι, τον πρετοριανό του Στάλιν, τον εισαγγελέα στις δίκες της Μόσχας, που όταν ρωτήθηκε από ξένο δημοσιογράφο πώς είναι δυνατόν να κατηγορούνται επιφανείς στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος, ο Κάμενεφ, ο Ζινόβιεφ και άλλοι, χωρίς αποδείξεις, του απάντησε: είδατε πόσο καλά το έχουν συγκαλύψει? Αυτό είναι η απόδειξη της ενοχής τους. Επιμένετε όμως να επαναλαμβάνετε τις κατηγορίες χωρίς στοιχεία, θυμίζοντάς μου και λίγο τον Γιώζεφ Γκέμπελς με τη γνωστή του θεωρία περί λάσπης.
Να δούμε όμως ξανά το θέμα της πρότασης μομφής υπό το πρίσμα μιας απολαυστικής, θα τη χαρακτήριζα, παρουσίας του γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ σε τηλεοπτική εκπομπή στο Action 24, χθες μου φαίνεται ήταν ή προχθές, με τον Σεραφείμ Κοτρότσο, αν δεν κάνω λάθος. Αφού αναγνώρισε ότι η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας είναι μπετόν αρμέ, και τον ευχαριστούμε γι' αυτό, πρόσθεσε ότι δεν είναι αφελής στο ΠΑΣΟΚ για να ζητήσουν εκλογές και χαρακτήρισε γραφικούς τους συνυπογράφοντες αρχηγούς του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Αριστεράς και της Πλεύσης Ελευθερίας επειδή ζητούν εκλογές. Είστε μια ωραία ατμόσφαιρα εκεί στην αντιπολίτευση. Συμμαχία προθήμων μηδενιστών, είπε ο Πρωθυπουργός. Συμμαχία προθήμων μηδενιστών και γραφικών, θα προσέθετα. Αν συνυπολογίσουμε το ατέλειωτο ράβε ξύλωνε στη σύνταξη του κειμένου και το μαραθώνιο παζάρι για το χρόνο υποβολής, αυτή η πρόταση μομφής θα μείνει στα χρονικά. Αντί να καταδεικνύει ρογμές στην κυβερνητική πλειοψηφία, που είναι υποτίθετο στόχος μιας πρότασης μομφής, ανέδειξε τον μπάχαλο στην αντιπολίτευση. Τέλος πάντων, το δικαίωμά σας είναι να πολιτεύεστε όπως θέλετε. Εμάς, καθήκον μας είναι να κρατήσουμε την πατρίδα μας σταθερή, να τη δυναμώσουμε, να συνεχίσουμε την ανόρθωση της οικονομίας, να φροντίσουμε τη διάχυση των καρπών της ανάπτυξης σε όλα τα κοινωνικά στρώματα, να βελτιώσουμε το κράτος, εξαλείφοντας χρόνιες παθογένειες. Πάνω απ' όλα όμως πρέπει να κρατήσουμε ενωμένους τους Έλληνες. Σε μια εποχή τεκτονικών αλλαγών παγκοσμίως, η εθνική μας ενότητα είναι επιτακτική ανάγκη. Φυσικά καταψηφίζω την πρόταση. Ευχαριστούμε τον κύριο.